Η ιστορία που βάζω όπως είναι από τα τραγούδια, την ξεκίνησα σαν ένα τρόπο άμυνας την εποχή του Χατζηδάκη. Με έβγαλε πρώτη φορά στη σκηνή, όπως είπε τον Νίκο, και λέω τώρα έτσι γεμάτο κόσμο από πάνω, και δεν θα καταλάβω τι θα πω. Ερχόμουν από την Κρήτη δηλαδή, έμεινα με ένα λεξιλόγιο διαφορετικό, ο Ματινάδης, και έλεγα μια ιστορία πριν, κέρδιζα την εντύπωση και πώς έκανε. Αυτό πέτυχε. Και μετά, μεγάλη μου χαρά που λέει ο Χατζηδάκης που πέρασε το πρώτο μέρος μιας εβδομάδας παράσταση και λέει δεν επιτρέπω σε κανένα να μην κρίσει το μιλάει στο μικρόφωνο, έτσι πέρα αυστηρός, μόνο στον Λουδίκο. Δεν μπορώ να το περάσω κάτι. Ωραία. Λοιπόν, την εποχή, ξέρετε, εκείνη μάλιστα που βγήκαμε και οι δύο μαζί, έτσι τα αποφασίσαμε και τώρα. Καθόμασταν και οι δύο έτσι. Ήταν ένα στυλ που το είχαμε γενιάσει εμείς οι δύο. Έτσι, λίγο σαν τη Μαρή Κανίνου ένα πράγμα. Και εγώ τότε εμφανιζόμουν στο Σύριο και καθόμουν έτσι, αλλά ήταν η εποχή που όλοι οι τραγουδιστές σηκωνόντουσαν τα μικρόφωνα, άλλοι ήταν ροκ, άλλοι. Εγώ ήμουν πρώτη φορά στη σκηνή και ήμουν σεμνός και καθόμουν έτσι. Αλλά εγώ είχα συνέχεια την επιτίμηση από τους συνεργάτες, όχι μας είπε πάνω, τι παριστάνες και τα λοιπά. Τέλος πάντων ήμουν πολύ πιεσμένος και κάποια στιγμή έρχεται ο Χατζηδάκης και του λέω, ξέρετε, λέω, με πιέζουν πάρα πολύ όλοι να σηκωθώ όρθιος. Εγώ δεν μπορώ να σηκωθώ, θα κάθομαι. Και μην την πειράζει, παιδί μου. Άσε τους άλλους να είναι στο ύψος τους. Λοιπόν, ξεκινάμε. Να πάμε να πούμε, δηλαδή, είναι 25 στο Λίπης. 25 με 15 τραγούδια. Ο Νίκος πολύ πιο πριν, πολύ μικρός ήταν μεγάλος τέτοις. Εγώ το βρήκα μεγάλο. Εννοεί ότι τώρα, δηλαδή, ως μεγάλος έχω μικρίνη, αυτό είναι. Εγώ βγήκα με τον Παντολή, τέλος πάντων βρεθήκαμε συντοματικά στη σκηνή του Σύριου στην Αθήνα με τον Χατζηδάκη, που του λέει βγαίνεις παιδί με τραγουδίσεις, θα τραγουδίσεις και άσε τσάρους τσάρους. Εγώ όλοι το λέω βγαίνει, βγαίνει και εμένα. Δηλαδή, στην ουσία μας πρότεινε να γίνουμε τραγουδιστές. Ούτε ο ένας εκείνη και ούτε ο άλλος. Συμφωνήσαμε ότι είμαστε δύο ψιθυριστές, τρυφεροί όμως. Πες μου το μυστικό, πες μου το μυστικό.
στο κόστρο θα πω. Πες μου το μυστικό, πες μου το μυστικό.